Ένας πατέρας πηγαίνει στην αστυνομία και λέει ότι κάποιοι μπήκαν μέσα στη νύχτα στο σπίτι του και πήραν την 6χρονη κόρη του. Το παιδί αγνοείται, οι ώρες περνούν και όλοι φοβούνται για το χειρότερο. Μόνο που υπάρχει ένα πρόβλημα. Η ιστορία του δεν πείθει. Και όσοι αστυνομικοί ψάχνουν το τι ακριβώς συνέβη εκείνο το βράδυ, αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι ο άνθρωπος που ζητά τη βοήθειά τους, ίσως είναι και ο άνθρωπος από τον οποίο κινδύνευε περισσότερο η μικρή Στέλλα. Ήταν λίγο πριν τις 7 το πρωί στις 27 Απριλίου του 2017, όταν ένας αναστατωμένος άνδρας μπήκε μέσα στο αστυνομικό τμήμα της Αγίας Βαρβάρας. Οι αστυνομικοί τον γνώριζαν. Ο 60χρονος Γιάννης ήταν συνταξιούχος αστυνομικός και έμενε μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά από το τμήμα. Αυτό που είχε έρθει να καταγγείλει όμως δεν έμοιαζε με μια συνηθισμένη διάρρηξη. Όπως είπε, κάποιος είχε μπει μέσα στο σπίτι του κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το διαμέρισμα ήταν αναστατωμένο, έλειπαν κοσμήματα της γυναίκας του και μαζί με αυτά έλειπε και η 6χρονη κόρη του. Ο ίδιος υποστήριξε ότι το προηγούμενο βράδυ είχε βγει για λίγο από το σπίτι για να πετάξει τα σκουπίδια και ύστερα ξέχασε τα κλειδιά στην εξώπορτα. Πίστευε λοιπόν ότι κάποιος τα είχε βρει, είχε ξεκλειδώσει και είχε μπει στο διαμέρισμα χωρίς να παραβιάσει την πόρτα. Εκείνος δεν είχε ακούσει τίποτα. Έπαιρνε αντικαταθλιπτική αγωγή, η οποία, όπως εξήγησε, του προκαλούσε έντονη υπνηλία. Έτσι, ενώ οι άγνωστοι φέρονταν να ψάχνουν το σπίτι του και να απαγάγουν το παιδί του, ο ίδιος συνέχιζε να κοιμάται. Εκείνο το βράδυ στο σπίτι βρισκόταν μόνο ο πατέρας και τα 2 6χρονα δίδυμα παιδιά του. Η μητέρα τους νοσηλευόταν στο νοσοκομείο, έχοντας υποβληθεί σε μια προγραμματισμένη επέμβαση. Το πρωί, ο Γιάννης σηκώθηκε να ετοιμάσει τα παιδιά για το σχολείο και τότε, όπως είπε, δεν βρήκε την Στέλλα στο κρεβάτι της. Έψαξε σε όλο το σπίτι, σε όλα τα δωμάτια, και όμως το κοριτσάκι δεν ήταν πουθενά. Παράλληλα είδε συρτάρια ανοιχτά, ρούχα ανακατεμένα και τις κοσμηματοθήκες της γυναίκας του άδειες. Η πρώτη του σκέψη ήταν πως επρόκειτο για ληστεία η οποία είχε εξελιχθεί σε απαγωγή. Παρ' όλα αυτά, πριν πάει στην αστυνομία, ετοίμασε το δίδυμο αδερφό της Στέλλας για το σχολείο και τον συνόδευσε στο σημείο από το οποίο θα περνούσε το σχολικό. Στη συνέχεια επικοινώνησε με τους πρώην συναδέρφους του και τους είπε πως άγνωστοι είχαν αρπάξει την κόρη του. Η καταγγελία σήμανε αμέσως συναγερμό. Σε μια υπόθεση εξαφάνισης παιδιού, το κάθε λεπτό μπορεί να αποδειχθεί κρίσιμο. 2 αστυνομικοί στάλθηκαν στο διαμέρισμα για την πρώτη έρευνα, ενώ ενημερώθηκε και το τμήμα ανθρωποκτονιών της Αττικής. Μέσα σε λίγη ώρα στο σπίτι έφτασαν άντρες της σήμανσης, φωτογράφος της αστυνομίας και αξιωματικοί που ανέλαβαν να συντονίσουν τις έρευνες. Η εικόνα στο εσωτερικό έμοιαζε να επιβεβαιώνει όσα είχε περιγράψει ο πατέρας. Στο σαλόνι υπήρχαν ανοιχτά συρτάρια, αντικείμενα πεταμένα, ενώ στο παιδικό δωμάτιο οι κουβέρτες και τα παιχνίδια βρίσκονταν ανακατεμένα στο πάτωμα. Στο τραπέζι της κουζίνας υπήρχε επίσης ένα ανοιγμένο κουτί με αντικαταθλιπτικά χάπια. Την ίδια ώρα, αστυνομικοί ερευνούσαν τους γύρω δρόμους. Ρωτούσαν τους κατοίκους αν είχαν δει ή ακούσει κάτι ύποπτο κατά τη διάρκεια της νύχτας. Στην αναζήτηση συμμετείχε και το χαμόγελο του παιδιού, το οποίο εξέδωσε Amber Alert για την εξαφάνιση της 6χρονης Στέλλας. Για τις αρχές εκείνες τις πρώτες ώρες το ζητούμενο ήταν ένα: να εντοπιστεί το παιδί όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Όσο όμως οι αστυνομικοί εξέταζαν το διαμέρισμα πιο προσεκτικά και άκουγαν ξανά την ιστορία του πατέρα, άρχισαν να παρατηρούν ορισμένες λεπτομέρειες οι οποίες δεν κολούσαν. Και σιγά σιγά η υπόθεση άρχισε να παίρνει μια διαφορετική τροπή. Η εικόνα της διάρρηξης άρχισε να φαίνεται όλο και λιγότερο πιστική. Το σπίτι έμοιαζε αναστατωμένο, όχι όμως με τον τρόπο που συνήθως αφήνει πίσω του κάποιος όταν ψάχνει βιαστικά για χρήματα ή για αντικείμενα αξίας. Η έρευνα φαινόταν επιλεκτική. Κάποια συρτάρια είχαν ανοιχτεί, κάποια αντικείμενα είχαν πεταχτεί στο πάτωμα, όμως συνολικά το σκηνικό έδινε την εντύπωση πως κάποιος είχε προσπαθήσει να δημιουργήσει την εικόνα μιας διάρρηξης. Και όσο εξέταζαν το διαμέρισμα, τόσα περισσότερα ερωτήματα άρχισαν να δημιουργούνται. Γιατί να αρπάξει κάποιος ένα 6χρονο παιδί από ένα σπίτι που η οικογένεια δεν είχε και τόσο μεγάλη οικονομική επιφάνεια? Ο πατέρας δεν ήταν εύπορος,
ούτε υπήρχε κάποια γνωστή περιουσία που θα μπορούσε να οδηγήσει σε απέτηση λύτρων. Μέχρι εκείνη τη στιγμή άλλωστε κανένας δεν είχε επικοινωνήσει με την οικογένεια. Δεν υπήρχε μήνυμα, τηλεφώνημα ή οποιαδήποτε απέτηση. Υπήρχε όμως κάτι το οποίο προβλημάτιζε έντονα τους αξιωματικούς. Η στάση του πατέρα δεν έμοιαζε με εκείνη ενός ανθρώπου που πίστευε ότι το παιδί του έχει απαχθεί και βρίσκεται σε κίνδυνο. Ήταν ανήσυχος, αλλά ήταν υπερβολικά συγκρατημένος. Απαντούσε μονότονα, δεν έδινε εύκολα πληροφορίες, παρόλο που γνώριζε ως πρώην αστυνομικός πόσο σημαντική ήταν η κάθε λεπτομέρεια. Ακόμα μεγαλύτερη εντύπωση προκάλεσε το γεγονός ότι δεν ανέφερε από την αρχή ένα πολύ βασικό στοιχείο για τη Στέλλα. Η μικρή αντιμετώπιζε κινητικά προβλήματα από τη γέννησή της και έκανε φυσικοθεραπείες. Φοιτούσε μάλιστα σε ειδικό ιδιωτικό σχολείο. Αυτή ήταν μια πληροφορία απαραίτητη για τις έρευνες, αφού επηρέαζε το πόσο εύκολα θα μπορούσε το παιδί να κινηθεί μόνο του ή να απομακρυνθεί από το σπίτι. Κι όμως ο πατέρας δεν είχε θεωρήσει σημαντικό να το αναφέρει. Οι αστυνομικοί άρχισαν να εξετάζουν τότε όχι μόνο το υποτιθέμενο έγκλημα, αλλά και τον ίδιο τον άνθρωπο που το είχε καταγγείλει. Μίλησαν με τη σύζυγό του, με συγγενείς, με φίλους, με γείτονες, προσπαθώντας να σχηματίσουν μία πιο καθαρή εικόνα για την οικογένεια, αλλά και τις σχέσεις μέσα σε αυτή. Ο Γιάννης περιγραφόταν ως ένας άνθρωπος τυπικός, λογικός και ιδιαίτερα προσεκτικός. Κάποιοι τον χαρακτήριζαν ψυχαναγκαστικό, έναν άνθρωπο που ήθελε να έχει τα πάντα υπό έλεγχο. Γι' αυτό και η ιστορία με τα ξεχασμένα κλειδιά προβλημάτισε ακόμα περισσότερο όσους τον ήξεραν. Η κουμπάρα της οικογένειας είπε πως τον είχε δει την προηγούμενη μέρα, αφού είχε πάει και είχε αφήσει τα παιδιά στο σπίτι της για να πάει να επισκεφτεί τη γυναίκα του στο νοσοκομείο. Τότε η Στέλλα και ο αδερφός της φαίνονταν να είναι μια χαρά και τίποτα δεν προμήνυε ότι θα συνέβαινε κάτι αργότερα. Μίλησε όμως και για τη σχέση του πατέρα με την κόρη του. Η Στέλλα ήταν περισσότερο δεμένη με τη μητέρα της. Εκείνη ήταν που αναλάμβανε το μεγαλύτερο μέρος της φροντίδας της, ενώ ο πατέρας φαινόταν να έχει πιο στενή σχέση με τον δίδυμο αδερφό της. Παρόμοια εικόνα έδωσαν και οι άνθρωποι στη γειτονιά. Κάποιοι ανέφεραν πως έβλεπαν τον πατέρα πάρα πολύ συχνά με το γιο του, αλλά σχεδόν ποτέ με τη Στέλλα. Αυτά από μόνα τους δεν αποδεικνύουν κάτι, αλλά σε συνδυασμό με το στημένο σκηνικό, τις ελλειπείς πληροφορίες και την παράξενη συμπεριφορά του, ήταν αρκετά για να αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο οι αστυνομικοί έβλεπαν πλέον την υπόθεση. Ο άνθρωπος που είχε πάει στο τμήμα ως πατέρας ενός απαχθέντος παιδιού δεν αντιμετωπιζόταν πλέον μόνο ως μάρτυρας, αντιμετωπιζόταν ως ο βασικός ύποπτος. Και ενώ ο πατέρας μεταφερόταν στα γραφεία του τμήματος ανθρωποκτονιών, οι αστυνομικοί γνώριζαν ότι υπήρχε ένας ακόμη άνθρωπος μέσα στο σπίτι που ίσως μπορούσε να τους βοηθήσει, ο δίδυμος αδερφός της Στέλλας. Όταν επέστρεψε από το σχολείο, ανέλαβε να μιλήσει μαζί του παιδοψυχολόγος της αστυνομίας. Η συζήτηση έπρεπε να γίνει με μεγάλη προσοχή. Το αγόρι ήταν μόλις 6 ετών, οι αδερφοί του αγνοούνταν και ο ίδιος δεν μπορούσε να γνωρίζει με ακρίβεια τι είχε συμβεί. Στην αρχή το παιδί επανέλαβε την ιστορία που του είχε δώσει ο πατέρας του. Ότι κάποιοι κλέφτες είχαν μπει στο σπίτι, πως είχαν πάρει χρυσαφικά, κάποια χαρτιά της αδερφής του από τους γιατρούς και μαζί είχαν πάρει και τη Στέλλα. Γνώριζε επίσης ότι ο πατέρας του είχε αφήσει κατά λάθος τα κλειδιά έξω από την πόρτα. Όσο όμως η παιδοψυχολόγος συνέχισε να κάνει ερωτήσεις, έγινε φανερό ότι ο μικρός δεν έλεγε πράγματα τα οποία είχε δει ή ακούσει ο ίδιος. Περιέγραφε όλα όσα του είχε πει ο πατέρας του. Το αγόρι ξεκαθάρισε ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας δεν είχε ακούσει κανέναν να μπαίνει στο σπίτι. Δεν είχε ακούσει φωνές, δεν είχε ακούσει θορύβους, τίποτα που να παραπέμπει σε μια ληστεία. Όταν τον ρώτησαν αν ο πατέρας του θα μπορούσε να έχει αντιληφθεί κάτι, απάντησε ότι εκείνος συνήθιζε να φορά οτοασπίδες. Τις χρησιμοποιούσε τη νύχτα, αλλά κάποιες φορές τις χρησιμοποιούσε και κατά τη διάρκεια της ημέρας, γιατί τον ενοχλούσαν οι θόρυβοι. Το παιδί μίλησε και για την καθημερινότητα της οικογένειας. Είπε ότι ο πατέρας του θύμωνε πιο εύκολα από τη μητέρα του και ότι δεν γελούσε συχνά. Ο ίδιος προτιμούσε να είναι περισσότερο με τη μητέρα του, ενώ περιέγραφε και την Στέλλα ως ιδιαίτερα δεμένη μαζί της. Πάνω απ' όλα όμως εξέφρασε την αγωνία του για την αδερφή του και για το τι μπορεί να της είχε συμβεί. Για τους αστυνομικούς αυτή η συζήτηση είχε ιδιαίτερη σημασία. Ο μοναδικός άνθρωπος που βρισκόταν στο σπίτι μαζί με τον πατέρα και την Στέλλα
δεν επιβεβαίωνε τίποτα από όλα όσα υποτίθεται είχαν συμβεί εκείνο το βράδυ. Δεν είχε ακούσει διαρρήκτες και δεν γνώριζε κάτι περισσότερο από την ιστορία που του είχε μεταφέρει ο πατέρας του. Έτσι, οι υποψίες των αρχών έγιναν ακόμα πιο έντονες. Πλέον πίστευαν ότι ο πατέρας δεν έκρυβε απλώς κάποιες λεπτομέρειες, πίστευαν πως γνώριζε ακριβώς πού βρισκόταν η Στέλλα. Στα γραφεία του τμήματος ανθρωποκτονιών, ο Γιάννης συνέχιζε να επιμένει στην αρχική του εκδοχή. Άγνωστοι είχαν μπει μέσα στο σπίτι για να κλέψουν και για κάποιο λόγο είχαν απαγάγει και την κόρη του. Οι αστυνομικοί όμως δεν τον πίστευαν πια. Πέρα από το ότι οι απαντήσεις του ήταν λιγοστές και μονότονες, δεν έδειχνε πρόθυμος να βοηθήσει ουσιαστικά στις έρευνες και κάθε πληροφορία έβγαινε με μεγάλη δυσκολία. Παρά την πίεση που δεχόταν, παρέμενε ψύχρεμος και απέφευγε τις αντιφάσεις. Δεν ήταν ένας άνθρωπος που αγνοούσε τον τρόπο λειτουργίας της αστυνομίας. Είχε υπηρετήσει για χρόνια στο σώμα και γνώριζε πάρα πολύ καλά πώς γίνεται μια εξέταση και τι ψάχνουν οι ερευνητές σε αυτή. Και αυτό έκανε τη διαδικασία ακόμα πιο δύσκολη. Την ίδια στιγμή οι αστυνομικοί φοβούνταν πως η μικρή μπορεί να είχε πάθει κακό. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούσαν να αποκλείσουν και το ενδεχόμενο να ήταν ακόμα ζωντανή. Κάθε λεπτό που περνούσε ήταν πολύτιμο. Οι έρευνες είχαν πλέον επικεντρωθεί στη γύρω περιοχή και έτσι η αστυνομία έδωσε εντολή στο Δήμο να μην μαζευτούν τα σκουπίδια από τους κάδους σε ακτίνα περίπου 2 χιλιόμετρων από το σπίτι. Ήταν μια κίνηση που έδειχνε πλέον ξεκάθαρα ποιο ήταν το χειρότερο σενάριο που εξέταζαν. Κατά τη διάρκεια της ανάκρισης, ο πατέρας άρχισε να μιλάει για το πώς ήταν η ζωή μέσα στο σπίτι. Είπε ότι η απόκτηση των δίδυμων παιδιών τους είχε έρθει μέσα από εξωσωματική γονιμοποίηση και ότι μετά τη γέννηση της Στέλλας, η οποία αντιμετώπιζε προβλήματα στα κάτω άκρα, είχε αισθανθεί μεγάλη ψυχολογική και οικονομική πίεση. Παραδέχθηκε επίσης ότι είχε απομακρυνθεί από την κόρη του και ότι τη φροντίδα της είχε αναλάβει σχεδόν εξ ολοκλήρου η μητέρα της. Ο ίδιος είχε δεθεί περισσότερο με το γιο του, ενώ η Στέλλα ζητούσε συνεχώς τη μαμά της. Οι ώρες περνούσαν και οι αστυνομικοί συνέχιζαν να τον πιέζουν. Άλλοτε του μιλούσαν αυστηρά, άλλοτε προσπαθούσαν να του δώσουν την αίσθηση ότι μπορούσε ακόμα να εξηγήσει όλα όσα είχαν συμβεί. Εκείνος όμως δεν άλλαζε ιστορία, μέχρι που αποφάσισαν να παίξουν το τελευταίο τους χαρτί. Του είπαν πως υπάρχει βίντεο με εκείνο να μεταφέρει το παιδί σε κάθε απορριμμάτων κοντά στο σπίτι. Του άφησαν επίσης να εννοηθεί πως πίστευαν ότι ίσως είχε γίνει κάποιο ατύχημα και ότι η ομολογία του θα βοηθούσε να ξεκαθαρίσει η υπόθεση. Πως στην πραγματικότητα προσπαθούσαν να του δώσουν μία διέξοδο. Και αυτή η τακτική έπιασε. Ύστερα από 13 ώρες ανάκρισης η στάση του άλλαξε. «Ατύχημα ήταν», είπε τελικά, «θα σας τα πω όλα». Ο Γιάννης υποστήριξε ότι αφού γύρισε το προηγούμενο βράδυ σπίτι μαζί με τα παιδιά, έπρεπε να κάνει μπάνιο τη Στέλλα. Η μικρή δεν ήθελε να την πλησιάσει, ζητούσε τη μητέρα της, αντιδρούσε. Όταν την άφησε, εκείνη έπεσε στο πάτωμα και δεν ανέπνεε. Αντί όμως να καλέσει ασθενοφόρο ή να φωνάξει βοήθεια, πανικοβλήθηκε. Πήρε μαύρες σακούλες σκουπιδιών από την αποθήκη, τοποθέτησε μέσα το παιδί και μαζί της έβαλε και μία κόκκινη κουβέρτα από το κρεβάτι της. Στη συνέχεια άρχισε να στείνει την ιστορία που θα έλεγε το επόμενο πρωί. Άνοιξε συρτάρια, ανακάτεψε αντικείμενα και αφαίρεσε τα κοσμήματα της γυναίκας του, έτσι ώστε το σπίτι να μοιάζει περισσότερο με χώρο διάρρηξης. Έπειτα μετέφερε τη Στέλλα σε κάδο κοντά στο σπίτι και πέταξε τα κοσμήματα σε διαφορετικό σημείο. Μετά επέστρεψε στο διαμέρισμα και κοιμήθηκε. Το πρωί τηλεφώνησε στους πρώην συναδέλφους του και κατήγγειλε ότι οι άγνωστοι είχαν εισβάλει στο σπίτι του και είχαν απαγάγει την κόρη του. Και έτσι η ιστορία της απαγωγής πλέον κατέρευσε. Το μόνο που είχε απομείνει πλέον στους αστυνομικούς ήταν να τους υποδείξει που βρισκόταν η Στέλλα. Μετά την ομολογία του, ο Γιάννης υπέδειξε τελικά στους αστυνομικούς που είχε αφήσει το παιδί και βρισκόταν λίγα μόλις τετράγωνα μακριά από το σπίτι της οικογένειας. Ήταν ήδη νύχτα όταν οι άντρες της ασφάλειας έφτασαν στο σημείο και άρχισαν να αδειάζουν το περιεχόμενο προσεκτικά από τον κάδο. Λίγο αργότερα επιβεβαιώθηκε αυτό που φοβούνταν όλοι. Το παιδί δεν ζούσε. Για τους αστυνομικούς που συμμετείχαν από την αρχή στην έρευνα, η στιγμή ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Μέχρι λίγες ώρες νωρίτερα αναζητούσαν ένα παιδί το οποίο είχε απαχθεί. Τώρα γνώριζαν ότι η ιστορία αυτή είχε σκηνοθετηθεί από τον ίδιο της τον πατέρα, για να κρύψει όλα όσα είχαν συμβεί μέσα στο σπίτι.
Το δυσκολότερο κομμάτι όμως ήταν ακόμη μπροστά τους. Η μητέρα της Στέλλας ήταν ακόμα στο νοσοκομείο, χωρίς να ξέρει τις τελευταίες εξελίξεις. Από το πρωί πίστευε ότι άγνωστοι είχαν μπει μέσα στο σπίτι της, είχαν κλέψει και είχαν απαγάγει το παιδί της. Δεν γνώριζε ούτε ότι ο σύζυγός της είχε μετατραπεί σε βασικό ύποπτο, ούτε ότι λίγες ώρες αργότερα είχε ομολογήσει. 2 αστυνομικοί λοιπόν πήγαν στο νοσοκομείο για να της πούν την αλήθεια. Ότι η Στέλλα δεν είχε απαχθεί, ότι βρέθηκε νεκρή και ότι για το θάνατό της είχε συλληφθεί ο ίδιος της ο πατέρας. Η είδηση διαδόθηκε γρήγορα στην Αγία Βαρβάρα. Η γειτονιά που παρακολουθούσε από το πρωί τις έρευνες για την εξαφάνιση της μικρής έμαθε ότι πίσω από την υποτιθέμενη απαγωγή βρισκόταν μια οικογενειακή τραγωδία. Κάποιοι κάτοικοι παραδέχθηκαν αργότερα ότι η αρχική ιστορία τους είχε φανεί παράξενη. Η σύμπτωση με τα κλειδιά που είχαν αφαιθεί έξω από την πόρτα, η υποτιθέμενη διάρρηξη και η εξαφάνιση του παιδιού την ίδια νύχτα είχαν δημιουργήσει από νωρίς ερωτήματα. Ο συνταξιούχος αστυνομικός οδηγήθηκε στα δικαστήρια μέσα σε έντονες αποδοκιμασίες. Παρέμεινε σκυφτός και αμίλητος, χωρίς να αντιδράσει στους ανθρώπους που είχαν συγκεντρωθεί έξω από το κτίριο. Η μητέρα της Στέλλας πήρε εξιτήριο και βγήκε την επόμενη ημέρα, δηλώνοντας ότι θα σταθεί απέναντί του στη δικαστική διαδικασία. Σύμφωνα με τα όσα υποστήριξε, δεν μπορούσε να δεχθεί ότι ο σύζυγός της δεν είχε επίγνωση των πράξεών του, ιδιαίτερα μετά από όλα όσα είχε κάνει για να καλύψει το έγκλημα. Λίγο αργότερα τον επισκέφτηκε στα κρατητήρια της ασφάλειας. Η οργή της ήταν τέτοια που χρειάστηκε η επέμβαση των αστυνομικών για να την συγκρατήσουν. Η τελευταία πράξη λοιπόν εκείνων των ημερών γράφτηκε στη Σαντορίνη, που ήταν και ο τόπος καταγωγής της μητέρας της Στέλλας. Το παιδί κυδεύτηκε στο νησί την ίδια ώρα που ο πατέρας αντιμετώπιζε την δικαιοσύνη. Και η βασική γραμμή της υπεράσπισης του είχε αρχίσει ήδη να διαμορφώνεται. Ότι ο θάνατος του παιδιού δεν ήταν δολοφονία, αλλά ένα ατύχημα το οποίο συνέβη ενώ εκείνος βρισκόταν σε κακή ψυχολογική κατάσταση. Μετά τη σύλληψή του, ο Γιάννης κρίθηκε προσωρινά κρατούμενος και παρέμεινε για μεγάλο χρονικό διάστημα στο ψυχιατρίο των φυλακών Κορυδαλλού. Μέσα από γραπτό υπόμνημα υποστήριξε ότι αντιμετώπιζε χρόνια κατάθλιψη και ότι κουβαλούσε τραυματικές εμπειρίες από την παιδική του ηλικία. Ισχυρίστηκε πως την νύχτα του εγκλήματος δεν είχε πλήρη επίγνωση των πράξεών του και συνέχιζε να παρουσιάζει τον θάνατο της κόρης του ως ατύχημα. Η πρώτη δίκη ξεκίνησε τον Μάρτιο του 2018 στο Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο Αθηνών. Η υπεράσπιση του ζήτησε να του αναγνωριστεί μειωμένος καταλογισμός λόγω ψυχικής ασθένειας. Η μητέρα της Στέλλας όμως στάθηκε κυρίως σε όλα όσα έκανε ο σύζυγός της μετά τον θάνατο του παιδιού. Ακόμη και αν όπως ισχυριζόταν όλα ξεκίνησαν από ένα ατύχημα, γιατί δεν κάλεσε αμέσως βοήθεια? Γιατί προσπάθησε να εξαφανίσει την Στέλλα και να παραπλανήσει τις αρχές? Ο εισαγγελέας δέχθηκε ότι ο κατηγορούμενος μπορεί να έπασχε από κάποια μορφή κατάθλιψης, αλλά έκρινε πως αυτό δεν ήταν αρκετό για να θεωρηθεί πως δεν καταλάβαινε τι έκανε. Το δικαστήριο απέρριψε τον μειωμένο καταλογισμό και δεν του αναγνώρισε κανένα ελαφρυντικό. Τον καταδίκασε σε ισόβια κάθριξη για την ανθρωποκτονία της Στέλλας και σε επιπλέον ποινή για περιέβρεση νεκρού. Η υπόθεση όμως θα φτάσει για ακόμα μία φορά στις αίθουσες τον Ιούνιο του 2019. Στο Μεικτό Ορκωτό Εφετείο Αθηνών. Στην απολογία του ο Γιάννης επανέλαβε ότι αγαπούσε την κόρη του, ότι δεν ήθελε να της κάνει κακό και ζήτησε συγγνώμη από τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Ούτε το εφετείο όμως δέχθηκε τον μειωμένο καταλογισμό και τον έκρινε ξανά ένοχο για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Αυτή τη φορά ωστόσο το αναγνωρίστηκε το ελαφρυντικό του πρώτερου σύνομου βίου. Έτσι, τα ισόβια του πρώτου δικαστηρίου έσπασαν και η ποινή του μειώθηκε σε κάθριξη 20 ετών μαζί με επιπλέον φυλάκιση 6 μηνών για περιήβρεση νεκρού. Η ενοχή του παρέμεινε, αλλά αυτό που άλλαξε στο εφετείο ήταν το ύψος της ποινής. Και έτσι κλείνει η υπόθεση της μικρής Στέλλας. Μία υπόθεση που ξεκίνησε σαν απαγωγή, αλλά μέσα σε λίγες ώρες αποκάλυψε κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Αυτό ήταν και για σήμερα. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Αν θέλετε να ακούτε περισσότερες ιστορίες εγκλημάτων, μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφή αν δεν έχετε κάνει και να πατάτε και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.